τόσες μέρες ζούμε με το άγχος, την αγωνία, το φόβο, πώς είναι, τι κάνουν, πώς είναι η περιουσία των ανθρώπων μας, οι γονείς μας, χωρίς να μπορούμε να επικοινωνήσουμε με τηλέφωνα κλειστά. Τόσες μέρες ξέρουμε, βλέπουμε ότι το κράτος, οι αρχές, όλοι οι υπεύθυνοι εγκατέλειψαν τους δικούς μας ανθρώπους χωρίς νερό, χωρίς ρεύμα, αποκλεισμένους μέσα σε χωριά που έγιναν λίμνες, χωρίς φάρμακα, χωρίς κανένα μέτρο και σχέδιο απεγκλωβισμού, χωρίς τροφοδοσία. Το χωριό μου τυχαίνει να είναι 10 λεπτά από την έξυπνη πόλη, εκεί που βγαίνουν τα πολλά λεφτά, το πολύ χρήμα που λένε. Αυτή είναι η έξυπνη πόλη, το κράτος και οι αρχές της δεν μπόρεσαν να προστατέψει τους κατοίκους, τους χιλιάδες, 10 λεπτά δίπλα από αυτήν. Δεν υπήρχε σχέδιο, δεν υπήρχε πρόληψη, δεν υπήρχε προσωπικό. Ακόμα και τώρα δεν έχουν ολοκληρωθεί οι απεγκλωβισμοί. Ακόμα και τώρα δεν υπάρχει νερό, ακόμα και τώρα δεν υπάρχει ρεύμα. Όμως οι κάτοικοι, όπως και αλλού, όπως και στην πλειοψηφία των χωριών και των πόλεων στη Θεσσαλία, μπορεί το κράτος να τους άφησε μόνους τους, μπήκαν μπροστά όμως τα δικά μας παιδιά. Τα παιδιά από το χωριό που μπήκαν στα λασπόνερα, με κάθε τρόπο και μέσο, απεγκλώβησαν ανθρώπους, κολύπησαν μέσα στα βρωμόνερα, έδωσαν νερό ένα στον άλλον, έκαναν πράξη τη μόνη δύναμη που εμείς έχουμε απέναντι σε όλους τους που μας πνίγουν, την αλληλεγγύη, τον ένα και τον άλλον. Και εμείς εδώ, και εμείς για αυτούς, είμαστε εδώ για να φωνάξουμε, για να πετήσουμε, όχι απλά μέτρα αποζημίωσης, μιλάμε για ζωή από την αρχή. Ζωές, σπίτια, άνθρωποι από την αρχή, κόπη μιας ολόκληρης ζωής, να στηριχτούν άμεσα μέτρα τώρα, στη λίμνη που έχει δημιουργηθεί σε όλη τη Θεσσαλία. Και η εγκυμονία ακόμα και κινδύνους για τη δημόσια υγεία. Τώρα να δοθεί ρεύμα και νερό. Τώρα να ολοκληρωθούν όλοι οι απεγκλωβισμοί. Τώρα να μπορέσουν να εξασφαλιστούν να μείνουν σε ασφαλή σπίτια οι άνθρωποι που τους γκρεμίστηκαν. Είμαστε εδώ για αυτούς και θα τα καταφέρουμε με τον αγώνα μας.